τη σειρά, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Εγώ θα ξεκινήσω λιγάκι πιο ανορθόδοξα από ό,τι ακούγεται. Και θα ήθελα να σας πω τι έχουμε υπογράψει με την παράταση της Δανειακής Σύμβασης. Συγκεκριμένα η σελίδα 7, παράγραφος 6,1, 6,2 και 6,4 παραμένουν στο αγγλικό δίκαιο για όσους δεν το γνωρίζουν. Τι σημαίνει αυτό? Απώλεια κυριαρχίας επί των περιουσιακών στοιχείων. Σε περίπτωση δε που η Ελλάδα θετεί στην υποχρέωσή της, όσο αφορά τις υποχρεώσεις προς τους δανειστές, μπορούν να ξεπουλήσουν περιουσιακά στοιχεία της χώρας, τα οποία είναι εμπράγματες εγγυήσεις. Και όχι μόνο μπορούν να τα ξεπουλήσουν, αλλά και να τα μεταβιβάσουν και να τα ξεπουλήσουν σε τρίτους, προκειμένου να τα διεκδικήσουν εκείνοι. Αυτή είναι η πραγματικότητα και μόνο. Και αν ακούσατε για κόκκινες γραμμές, η μόνη κόκκινη γραμμή που είδαμε είναι αυτή που είναι επιμελώς κεντημένη στο μονίμως όρθιο γιακά του Υπουργού Οικονομικών. Από ό,τι αντιλαμβάνεστε, όλα είναι στον αέρα. Δεν μπορούμε να προγραμματίζουμε και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα χωρίς την άδεια των δανειστών. Κοινώς λογαριάζεται χωρίς τον ξενοδόχο. Επίσης, όσο αφορά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και τη δημοσιότητα που είπατε πριν, όλοι εδώ μέσα έχουμε εκλεγεί με τον ίδιο τρόπο. Η διαφορά με εμάς είναι ότι εκλεγήκαμε χωρίς προβολή, μηδενική θα μπορούσα να πω, και χωρίς χρηματοδότηση από την πολιτεία. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης τουλάχιστον θα έπρεπε να έχουν την ίδια μεταχείριση σε εμάς με τους υπολείπους, γιατί οι 8.500 ψηφοφόροι μας από εδώ περιμένουν να ενημερωθούν και από εσάς, τα μέσα ενημέρωσης. Αλλά ο Τσόρτσιλ είπε, μην ξεχνάτε, στο μέλλον οι φασίστες θα κρύβονται πίσω από το μανδύα, τον ανθρωπιστή και τον αντιφασίστα. Πιθανώς να μιλούσε και για τα ΜΜΕ. Όσο αφορά για όλα αυτά που ακούστηκαν, θα συμφωνήσουμε. Και θα έχουμε και χρόνο να τα ξανασυζητήσουμε και να τα ξανασυζητήσουμε. Ιδιαίτερη έμφαση θα δώσω στον πρωτογενή τομέα, γιατί έτσι η περιφέρειά μας και η πατρίδα μας θα μπορέσει να σταθεί στα πόδια της. Δεν ξέρω αν είστε περήφανοι που έχουμε 270.000 νέους ξενιτεμένους επιστήμονες. Εμάς τουλάχιστον μας λυπεί αφάνταστα αυτό το γεγονός. Κάτι άλλο. Οι κυβερνήσεις έως τώρα τι κάνανε? Εκμεταλλεύτηκαν την αδύναμη θέση των Ρωμά στην χώρα μας και τους οροκάνησαν τα κονδύλια. Που ούτε λίγα είτε πολλά ήταν τις μερικές εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ. Με βάση τα επίσημα στοιχεία της Κομισιόν από το 2007 ως το 2013, στα πλαίσια της ΕΕ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η χρηματοδότηση στην Ελλάδα διατέθηκαν 20 δις 400 εκατομμύρια. Επιπλέον, διατέθηκε το ποσό των 3 δισεκατομμυρίων 700 εκατομμυρίων. Τα κονδύλια αυτά, αν και στηρίζουν ένα ευρύ φάσμα τομεακών επενδύσεων, αφορούν και την περίπτωση των Ρωμά και συγκεκριμένα την οικονομική βοήθεια της στέγασης και της σχολικής υποδομής τους. Για την Ελλάδα, επιπλέον, είχε προβλεφθεί ειδική χρηματοδότηση για την κοινωνικοπολιτική ένταξη των Ρωμά. Με βάση αυτό, η Ελλάδα δέθεται ποσοστό 9,2 του προπολογισμού ήδη 397 εκατομμύρια ευρώ. Για ολοκληρωμένη και γι' αυτό κοινωνικοπολιτική ένταξη. Ιδιαίτερα για το θέμα που ακούστηκε των μεταναστών Ρωμά, είναι ίσως μία από τις σπάνιες φορές που θα συνταχτούμε με τις μαρξιστικές αντιλήψεις. Όπως αυτές διατυπώνοντας το κεφάλαιο του Μάρξ, η εισαγωγή μεταναστών σε μια καπιταλιστική κοινωνία γίνεται εις βάρος του εργατικού δυναμικού της χώρας λόγω της φθηνής εργασίας που παρέχουν. Εμείς, προασπιζόμενοι τα δικαιώματα του Έλληνα υπηρώτη εργάτη, είμαστε παντελώς αντίθετοι με αυτή την ψευδοσυμπάθεια για τους μετανάστες Ρωμά και δεν επιθυμούμε τη μετατροπή της χώρας μας, της περιοχής μας, σε χωματερή ανθρώπινων ψυχών, το τονίζω, για να μην παρεξηγηθώ. Λύση του ζητήματος παρακαλώ πολύ συνολικά και με τους Έλληνες που είναι πλέον ευπαθείς και ανήκουν σε παρόμοιες ομάδες και μερικές φορές σε πολύ χειρότερες από αυτές, των Ρωμά. Και μην ξεχνάμε τι ακούσαμε το 2009 από τον Πρωθυπουργό μας, όταν η πολιτισμένη κατά τα άλλα Γαλλία έδιωχνε τους Ρωμά από την Γαλλία. Ήταν υπερήφανος ο Πρωθυπουργός που επιλέξαμε εμείς, που επιλέξαμε αυτή τον τόπο τον δικό μας για προορισμό τους. Σας ευχαριστώ πολύ.